Γεια σας. Πάμε σήμερα να δούμε κάποιες ερωτήσεις, 5 ερωτήσεις, που μας κάνετε συχνά και τις απαντήσεις τους. Μας ρωτάτε λοιπόν τι είναι το καράτε. Το καράτε είναι μια πολεμική τέχνη, δεν είναι ούτε παιχνίδι, ούτε απλό άθλημα. Μέσα από την προπόνηση μαθαίνουμε να κινούμε το σώμα μας, να αμυνόμαστε και να έχουμε δύναμη. Επίσης, μαθαίνουμε το σεβασμό, την πειθαρχία και αποκτούμε αυτοπεποίθηση. Έτσι, συνολικά, το καράτε είναι άθλημα που κάνει τα παιδιά πιο συγκεντρωμένα, χαρούμενα και δυνατά. Όχι μόνο στο σώμα, αλλά και στο μυαλό. Με λίγα λόγια, το καράτε μας βοηθά να μεγαλώσουμε σιγά σιγά σωστά. Επόμενη ερώτηση που δεχόμαστε συχνά είναι αν το καράτε είναι επικίνδυνο. Η μοναδική απάντηση σε αυτό το ερώτημα είναι το καράτε δεν είναι επικίνδυνο εάν διδάσκεται από ανθρώπους γνώστες και σωστούς ανθρώπους. Αν πέσει σε λάθος χέρια, το καράτε μπορεί να γίνει πολύ επικίνδυνο. Η τρίτη από τις 5 ερωτήσεις που θα απαντήσουμε σήμερα είναι αν το καράτε είναι μόνο για παιδιά ή για μεγάλους και ποια είναι η καλύτερη ηλικία. Δεν υπάρχει ηλικία στο καράτε, από 4,5 ετών μέχρι και 80-90 μπορεί να παρακολουθήσει οποιοσδήποτε καράτε και σίγουρα θα δει βελτίωση στην φυσική του κατάσταση, αν μη τι άλλο, αν είναι μεγάλης ηλικίας και αν είναι μικρής, σε πάρα πολλά πράγματα τα οποία θα αναλύσουμε σε επόμενα βίντεο σιγά σιγά. Στην ερώτηση πόσο συχνά είναι καλό να προπονείται κάποιος, η απάντηση ποικίλει. Μπορεί να ξεκινήσουμε από 2 φορές την εβδομάδα σε μικρότερες ηλικίες και σε μεγαλύτερες και στα πιο αγωνιστικά τμήματα μπορεί να φτάσει και 4 και 5 και 6 φορές την εβδομάδα. Και τελευταία ερώτηση, τι χρειάζεται για να ξεκινήσει κάποιος? Χρειάζεται μόνο θέληση. Όποιος θέλει έρχεται, μας γνωρίζει, βλέπει κάποια προπόνηση, κάνουμε ένα δοκιμαστικό μάθημα και ξεκινάει. Δεν χρειάζεται τίποτα άλλο. Αυτά από εμένα για σήμερα και μην ξεχνάτε, το καράτε δεν είναι μόνο άθλημα, είναι τρόπος ζωής. Γεια χαρά!